Στενά σε ζητάει ο κύριος. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Δεν μου λέτε, εσείς είστε η Δεσποινής Νανά που λένε? Μάλιστα. Εσείς δεν είστε? Όχι. Και μένετε εδώ, Φυσικά. Η Δεσποινής Νανά είστε, εδώ μένετε, πάρτε τα. Τι είναι αυτά? Εμένα μου τα δώσανε για λουλούδια. Θέλω να πω ποιος σας τα έδωσε. Ένας κύριος. Κύριος? Ποιος κύριος? Όνομα δεν έχει. Δεν μου το είπε. Εγώ καθόμουν απέναντι στο καφενείο. Έρχεται, με είδε κομψάντημένο, με πλησιάζει και μου λέει: τσακώνεις 2 τάλιρα να πας αυτά τα λουλούδια απέναντι στη Δεσποινίδα Νανά. Και τα τσάκωσα. Και ο κύριος? Έφυγε. Δεν μου λέτε, δικό σας είναι αυτό το διαμέρισμα? Ναι, με νίκη, γιατί? Α, τίποτα, έτσι. Και ποιος πληρώνει τον νίκη? Μπα που να σκάσει, Χριστιανέ μου. Μα σας παρακαλώ, κύριε. Τι αναδέσετε να τις ερωτήσουν αυτές που κάνετε. Καλά, μην κάνετε έτσι. Εγώ κατάλαβα. Το έπιπλο καινούριο, τα σέα σας όλα στην πένα. Καταλάβαμε. Δηλαδή, τι καταλάβατε? Εγώ τίποτα. Καλά, αυτός είναι τρελός. Είπατε τίποτα? Όχι, κύριε, δεν είπαμε τίποτα για σας. Πηγαίνετε, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε, τι θέλετε? Τίποτα, τι. Καλά, αυτός είναι τρελός. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το μπουκέτο, ποιος μου το έστειλε? Μα είσαι αφελής, Χρυσή μου. Ο Μπούμπης, ποιος άλλος? Ο Μπούμπης λουλουδία θα μου στείλει καημένη. Θα μου στείλει καλό δώρο.